στα μούτρα σας κολοεγγλέζουν, που να σας βομβαρδίσουνε το σπίτι, για μια καρφιά να σας το κάνουν το σκατολομίνο σας. Λίθουν να μην αφήσουνε. Βαγγέλη! Άσε με κάτω, κάθε τρεις και λίγο μπουμπούμ, 36 φάγανε την άλλη φορά στις σχέσεις. Μα δεν ξέρουνε, βρε Βαγγέλη μου, ότι είναι Έλληνες. Αυτοί ρίχνανε στους Γερμανούς. Δεν ξέρουν ότι η Θεσσαλονίκη έχει Έλληνες. Τι μας λες, Χριστίνα? Έχει και Γερμανούς. Και έτσι βαράς, αδιακρίτως. Πετάς την βόμβα και τον πάρει ο χάρος. Μα δεν την πετάνε σε εμάς. Αλλά βόμβα είναι κι αυτή. Λίγο να την πάρει ο αέρας, τσουπ, παραδείγμα στο σώμα. Στήκανε, Χριστίνα, και στήκανε γι' αυτό την αμολάδα που βρούμε. Και όχι, μερικές φορές πετυχαίνουμε και Γερμανούς. Άντε ρε, οι σκατοεγγλέζοι, σαν μυρμήγκια μας βλέπουν. Τι τους νοιάζει αυτούς αν σκοτώσουν και 1000 μυρμήγκια? Έχει Γερμανοί. Τι Γερμανοί? Πειράζουν οι Γερμανοί, δεν τους πειράξουν. Είναι τώρα, βρε Βαγγέλη. Όχι, αλλά τώρα, ποιον δεν πειράξανε? Είναι τώρα, Χριστίνα, δεν έχουμε πάμε να κοιμηθούμε. Όχι, γιατί με πνίγει τάδικο. Έλα, το καλό, πηγαίνω να κοιμηθεί τώρα. Το σπίτι σας και το σπίτι μας, τι το πλενήσανε? Ολόκληρο χορτό το κάνανε, ρημαδιό το κάνανε. Βαγγέλη, σε παρακαλώ πολύ, μην εξάρτηση. Μα να μου υποστηρίζει τους δολοφόνους. Όχι, τι κάνω τώρα. Με γυναίκα που δεν είναι γυναίκα, πάμε πάνω. Άντε. Πηγαίνω. Καληνύχτα. Παίρνει ο άνεμος τη βόμβα. Έλα τώρα. Είσαι τόσο επιπολή. Είναι τώρα, μην με μαλώνεις κι εσύ. Και θα βάζεις σε μυαλό τώρα στο ρουφιάνο. Από κοντέψα να μας πει ότι οι Γερμανοί μας κάνουν μια λαθοαργία. Δεν έχω δουλειά. Δεν έχουμε σπίτι. Δεν έχουμε από πού να τρώμε. Εξαρτώμεθα από το Βαγγέλη. Δεν το καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Δεν το βλέπω. Αυτός, ανά πάσα ώρα και στιγμή, μπορεί να μας πετάξει από εδώ μέσα. Μα δεν είναι σπίτι του. Σε αυτόν το δώσανε οι Γερμανοί, Χριστίνα. Καλά. Έλα να με βοηθήσεις τώρα γιατί δεν θα το δεχτεί. Και αυτό το κόσμο της Παναγίας, τι θέση τώρα που έλαβα στα καταφύγια μου, λες. Να μας φυλάει, μου να μην μας μοιάζει βόμβα. Μια φορά δεν τρώγαμε και την ξέχασα και ήδη. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Δεν ήταν κανένα Παναγία να μας φυλάει το σπίτι μας, 2 τείχοι μείνανε. Η κονίσμα όμως σώθηκε. Άρα, η Παναγία φυλάει μόνο τον εαυτό της. Μάλιστα, η Παναγία μου φύγει. Πρόσφυγα. Αχ, Παναγία, θα δούμε τον ακούσα. Νεύρα μου τα λέει. Εδώ τώρα να κοιμηθούμε, τελείωνε. Ναι, μισό λεπτό. Παναγίτσα μου, σε ευχαριστώ που μας φύλαξες και σήμερα. Έχει μας καλά και εμένα και το μήνυμα. Αυτό που λέγαμε, εγώ το περιμένω ακόμη. Ναι, καλά. Στάχιζε. Εγώ έχω υπομονή, Παναγία μου. Πού τη βρίσκεις, Θαραμάξα. 10 χρόνια τώρα την παρακαλάς και παιδί δεν μας έχει. Μπορεί να έχει δουλειά, η Παναγία και να μην έχει. 10 χρόνια. Τι δουλειά ήταν αυτή. Και το συνικό τείχος να έκτισε, πάλι θα είχε τελειώσει. Τώρα δηλαδή τι θέλεις, του να θυμώσει η Παναγία. Θέλω να βρει χαζομάρες και να πέσουμε να ξεραθούμε. Τι θα κοιμηθούμε. Λες να πάμε για ψάρεμα. Κάτι κάναμε πριν το Ιουλίου. Είπαμε, η Παναγία θα βοηθήσει, αλλά χρειάζεται να προσπαθήσουμε κι εμείς για το παιδάκι. Πάλι. Αφού προηγουμένως μας έκοψε ο συναγερμός. Μωρέ, μη μάθητο. Έλα, τι είναι και σε καλή μέρα σήμερα. Μωρέ, μην είσαι χαζός. Πάμε και θα κάνουμε
τι συμβαίνει. Έτσι το νου σου, πάλι στο κρεβάτι. Σας παρακαλώ, μην με προδώσετε. Μίμη! Μίμη! Γρήγορα, άντε, πες. Μίμη! Τώρα, ναι. Μα τι κάνει, μωρέ, κλείδωσε. Όχι, ναι. Είπαμε να πέσουμε να κοιμηθούμε. Το βλέπεις, εσύ με δει. Να κοιμηθούμε, καλό εδώ δεν έχει γίνει Αναστοκύριος. Και τι να κάνουμε, ρε Βικτωρία. Ρε κύριε Μίμη, εάν σε βρει στη γειτονιά μας σαν μπόμπα, δεν το καταλαβαίνεις. Δεν το κατάλαβα. Δεν μπορεί να έχει σκοτώσει κανένα Γερμανό και να έχουμε αντίπεινα. Εγώ θα σκοτώσει τον Γερμανό. Με τι να τον σκοτώσει. Τον είδα, παιδί μου. Ήταν θεόρατος, σαν το θεριό. Σιγά μην ήταν και γαμπούλας. Και κάτι μάτια άγρια και κάτι μουστάκια. Μήπως είχε και χαμηλιόδοντες. Α, δεν το πρόσεξα. Ήταν 2 μέτρα πόρη. Όχι και 2 μέτρα, όχι και 2 μέτρα. Γιατί, Χριστίνα, εσύ τον είδες. Όχι καλέ, πού να τον δω. Τι είναι αυτά που λες. Άντε, πάμε πάνω να κοιμηθούμε. Άντε, Τι άντε πάμε πάνω. Θα πέσουμε για ύπνο και θα αφήσουμε έναν Εβραίο μέσα στα πόδια μας. Αφού έφυγε Εβραίος, πού τον λέει. Μπας και τρύπωσε εδώ μέσα. Πού να τρυπώσει, Βαγγέλη μου. Τι είναι αυτά που λες. Έχει δίκιο και ο Ευαγγέλης. Μπαλατσούτη σούδα δεν πέρασε. Απ' τις ωραίστερες που πήγα εγώ δεν ήτανε. Μπας και κρύφτηκε εδώ. Πού να κρυφτεί, Βαγγέλη μου. Αγαπημένα. 2 μέτρα θηρίο και με τα μάτια τα τόσα και με κάτι μουστάκες, να, και με τους χαβλιόδοντες. Έκανα δεν πρόσεξε, ήταν σκοτάδι. Μπορεί να ανέβηκε στα κεραμίδια της Ορέστενας. Και όσο εμείς είμαστε έξω, στο υπόγειο κοιτάξαμε, Κοίταξα εγώ, εξολογιστικά. και δεν είναι. Μα θα ήταν και δεν θα στο έλεγα Βαγγέλη μου, για ποια μέτρης. Κάτσε να δω και εγώ, βρε Χριστίνα. Όχι. Γιατί Αφού σου είπα κοίταξα. Και εγώ κοίταξα. εσύ δεν κάνεις, εσύ είσαι καβό. Και εγώ τον βρήκα. Εσύ είσαι γυναίκα καβού. Κάτσε να δω, ρε Χριστίνα, από ότι να μην είδες καλά στο σκοτάδι. Τι είναι αυτό. Το πιάσα. Το πιάσα. Ρε Βαγγέλη, Άσε. κάτσε ρε Βαγγέλη, τι θες να κατέβεσαι. Ρε Γελή, πες του κάτι κι εσύ. Τι να του πω, μωρέ. Να πάμε σπίτι. Ρε Βαγγέλη, τι δίκιο δεν έλα. Πήγαινε να κοιμηθείς. Τζίφος. Τίποτα δεν είναι. Μα στο είπα εγώ. Άντε, πάμε πάνω να κοιμηθούμε. Ναι, ωραία ιδέα. Ωραία να κοιμηθούμε. Άντε, καλή νύχτα. Στο διάολο, ρε παιδί μου, αν μου εξηγείς και τον κατάπιε. Δεν θα το λύσουμε εμείς από μυστήριο, Βαγγέλη μου. Ας το βρούμε, οι Γερμανοί. Καλή νύχτα σε Το καλό, νύχτα. Αλλά στο υπόγειο δεν κοιτάξαμε. Ωραία, εσύ κοιτάξτε. Κάτσε, ρε Χριστίνα, θα πέσετε για ύπνο και να κάνει έτσι να πει αυτό. Κάτσε να δω. Χριστός και Παναγία, κοίτα και Ευαγγέλη. Τι είναι και Ευαγγέλη. Τίποτα. Τι εννοείς τίποτα. Δεν τον είδες. Όχι. Δεν τον είδες. Πώς δεν τον είδες. Αυτό δεν είναι κάτι. Και πού είναι. Ξέρω εγώ. Αυτός να δεις. Ή πέταξε και έφυγε, είναι εδώ μέσα. Πέταξε, Βικτωρία, πέταξε. Μα πού να κρυφτεί εδώ μέσα, κυρία Βικτωρία μου. Στο παραούλο, στο παραούλο, στο παραούλο. 2 μέτρα θηρίο. Στο ντουλάπι. Είναι κλειδωμένο. Δώστε το κλειδί, δώστε το κλειδί, γιατί δεν θα φύγουμε απόψε από εδώ μέσα. Είναι τι θα έλεγα. Άντε, πάμε, καλή νύχτα. Τώρα πρέπει να μην συμμορευτούμε. Καλή νύχτα σας. Καλή νύχτα, καλή Το σεκούρα. καλό, καλή νύχτα.
Και εγώ δεν το πίστευα. Ώσπου μια μέρα μας έβγαλαν έξω, μέσα στα άγρια μεσάνυχτα, εκτός τους μελοθάνατους των δύο θαλάμων. Αυτούς τους έλεγαν ανάξιους της ζωής. Ποιοι ήταν οι ανάξιοι της ζωής? Όχι. Ανάξιοι της ζωής ήταν όσοι είχαν μια πνευματική ασθένεια, όσοι είχαν μια σωματική αναπηρία, άρρωστοι, οι γέροι, οι εξαντλημένοι από τα βασανιστήρια και την βία. Αλλά και τα μικρά παιδιά που δεν μπορούσαν να δουλέψουν. Όλοι αυτοί ήταν οι ανάξιοι της ζωής. Έτσι, τους σκότωναν με το πιο οδυνηρό τρόπο, πετώντας τους μες στους φούρνους και μες στους θαλάμους αερίων. Επικαλούμενοι μάλιστα τη λέξη ευθανασία. Βγήκαμε λοιπόν έξω όσοι ήμασταν ικανοί να πάμε για καταναγκαστικά έργα. Στον εξωτερικό χώρο των διπλανών θαλάμων που ήταν για τις γυναίκες και χωρίζονταν με ηλεκτροφόρα σύρματα, που έτσι και ακουμπούσες γινώσουν κάρβουνο, έβγαλαν τις γυναίκες έξω με τα κεφάλια ξυρισμένα. Τότε είδα μία να κρατάει ένα μωρό στην αγκαλιά της. Ταράχτηκα γιατί ήξερα ότι όσες γυναίκες γεννούσαν εκεί μέσα ήταν μετά από το βιασμό τους από τους στρατιώτες. Έκρυβαν τα μωρά τους, γιατί οι Γερμανοί τα έπαιρναν και τα σκότωναν χωρίς έλεος. Ξαφνικά την πλησιάζει ένας εξωματικός. Της ναυπάζει το μωρό με βίαιο τρόπο, το πετάει στο χώμα και αρχίζει να τη χτυπάει με μπουνιές και κλωτσιές. Εκείνη, αδύναμη όπως ήταν, πέφτει στο χώμα, βάζοντας μια κραυγή απελπισίας. «Είναι το παιδί σου, δολοφόνε!» Και αυτός συνεχίζει να της πατάει το λαιμό με την πότα του. Το μωρό, πετώντας το, έπεσε δίπλα στα ηλεκτροφόρα σύρματα. Κάνω, βρίσκω ένα ξύλο και προσπαθώ να το σπρώξω να μην ακουμπήσει. Αλλά δεν είδα πίσω μου το Γερμανό στρατιώτη. Ήρθε και με χτύπησε δυνατά στον αυχένα με τον υποκόπανο. Υποθύμησε και δεν θυμάμαι τίποτα. Και πώς ξαναγύρισες εδώ? Ξύπνησα μέσα σε σκοτάδια. Έκανα να κουνηθώ και χτυπάγα σε τυχώματα. Νόμιζα ότι είμαι μέσα σε φέρετρο, ότι με έχουν θάψει ζωντανό. Και μετά κατάλαβα ότι είμαι μέσα σε κάτι που κινείται. Τρένο. Ήμουν σε ένα τρένο, μέσα σε ένα κυβότιο. Και έφευγα. Τρένο. Μέσα στην τσέπη μου βρήκα αυτό. Προσπάθησε να ζήσεις. Να ζήσεις για να πεις όσα είδες εδώ. Δεν ξέρω ποιος το έγραψε. Κάποιοι με ναρκώσανε και δεν ξέρω πώς με βάλανε μαζί με άλλα πράγματα μέσα στο τρένο. Έπεφτα σε λίθαργο, ξυπνούσα, μετά πάλι κοιμόμουν, μέχρι που το τρένο σταμάτησε και άνοιξαν οι πόρτες. Άκουγα γερμανικά. Ξαφνικά, κάπου στο βάθος, άκουσα κάποιες λέξεις στα ελληνικά. Από εκείνη την ώρα δεν ξανακοιμήθηκα. Μετά κατάλαβα ότι μετακινούν τα κυβότια. Με φόρτωσαν σε ένα αυτοκίνητο και μετά πάλι κάπου αλλού. Και δεν φοβήθηκες? Περίμενα. Όταν κατάλαβα ότι νύχτωσε, έσπρωξα το καπάκι, κοίταξα και ήμουν σε μια αποθήκη. Εδώ? Στα λαδάδικα. Και πώς βγήκες έξω? Έξω από την πόρτα ήταν ένας φρουρός. Άρπαξα ένα κυβότιο, έφτασα στο βάθος της αποθήκης και κρύφτηκα πίσω από την πόρτα. Ο φρουρός άκουσε το θόρυβο, άνοιξε την πόρτα και έταξε στο βάθος. Έτσι κατάφερα και βγήκα στον δρόμο. Και δεν είχες κάποιο φίλο, κάποιο γνωστό να πας? Θέλω να πω, γιατί δεν πήγες σπίτι σου?
Μα εδώ είναι το σπίτι μου. Τι είναι? Το σπίτι μου. Τι εννοείς? Αυτό εδώ είναι το ζαχαροπλαστείο του μπαμπά μου. Εδώ μεγάλωσα. Να, σε αυτό εδώ το μ' ανέβαζε πάνω σε ένα σκαμπό και πλέναμε τα πιάτα και τα ποτήρια μαζί. Απάνω ήταν το σπίτι που μέναμε. Μην νομίζεις. Εμείς εδώ μένουμε προσωρινά. Το σπίτι μας έπεσε βόμβα και... Ο φίλος μας ο Βαγγέλης που μένει από πάνω είχε κάτι γνωριμίες και έτσι καταφέραμε να... Δηλαδή, δεν είναι και πολύ φίλος μας ο Βαγγέλης. Εγώ με τη γυναίκα του τη Λέα είμαστε φίλες από κοριτσάκια. Όταν τελειώσει ο πόλεμος... Α, όχι. Δεν γίνεται. Πρέπει να φύγεις. Αν όχι απόψε, αύριο το πρωί. Σας παρακαλώ. Δεν γίνεται, μένει πάνω ο Βαγγέλης, Μπεροδίνο, Γερμανοί, δεν γίνεται. Τι είναι αυτά που λες? Να φύγει, να πάει πού? Χριστίνα, σταμάτα. Άμα βγήξω θα το πιάσουνε. Και που έφτασε μέχρι εδώ είναι θαύμα. Καταλαβαίνεις τι μου ζητάς. Είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία, άκουσε με. Κάποιο χέρι τον έσωσε και τον έστειλε εδώ. Μπορεί να τον έστειλε η Παναγία. Εμείς για άλλο τα παρακαλάγαμε την Παναγία. Μην είσαι οικετεύω. Πού μωρέ, πού να το κρύψουμε. Ένα δωμάτιο με αυτόν τον κιόλο. Στα υπόγεια. Και τι θα γίνει στους παλισμούς μου λες. Μα δεν υπάρχει μόνο το υπόγειο. Εδώ, πίσω από αυτό το ντουλάπι, υπάρχει μια αποθηκούλα. Πού? Να, εδώ. Δεν θα καταλαβαίνω καθόλου. Λίγες μέρες, μένει μια εβδομάδα. Σας παρακαλώ. Λίγες μέρες, μένει. Λίγες μέρες. Δεν το βλέπεις? Όχι. Άμα κοιτάς από εκεί, πώς θα το... Εδώ! Είναι... Θα κάνεις παιδί, το βλέπεις? Εδώ. Είναι στον πάτο και ανεβαίνει. Δηλαδή έρχεται. Μα πριν 3 μήνες είχες ξαναδεί μόνο στο πλιτζάνι μου. Εκείνο κατέβαινε. Δηλαδή έφυγε. Άλλα μου είχες πει τότε. Για να μην σε πικράνει κάτι. Και τώρα γιατί το λες? Γιατί το βλέπω. Και να, είναι ένα μωρό. Εδώ. Τα χεράκια του, τα ποδαράκια του, το προσωπάκι του. Έχει και μια ελιά, παρά το φρύδι. Με τώρα είναι έτσι και καμέρα. Πάρε στη γεννητούρια. Μα. Σιγά. Μα πώς. Τι είναι αυτό? Τα παιδιά μου δέρνονται. Βάγει! Γιωργάκη! Τι σίγουρα! Γιατί το βάλατε το μικρό. Άμα έρθω εκεί, άμα έρθω εκεί. Την ώρα που τη βρίσκουν ήθελα να ξέρω το είναι σημαίνει βράδυ χαλούπια κάνω. Δεν θα το ακόμα λέει να την να μου φάξουν. Μισά όλη μέρα. Βάγει! Σου μιλήσεις τώρα σε κάνω κακομύρι. Καθόλου δεν με φοβούνται. Τώρα. Παιδιά είναι. Με να με λες, θερία είναι. Καλύτερα εσύ και η Χριστίνα που δεν έχετε. Κουνήσου τη θέση σου, Χριστιανή μου. Εδώ παρακαλάμε. Να σε δω κομπέρα εγώ, 2-3, που τα έχω και 7. Ρε, μακάρι και ένα να έκανα. Θα κάνεις μπρε, θα κάνεις. Μακάρι. Να χαρεί λιγάκι και ο κύριο Βαγγέλης, το έχει καημό ένα παιδάκι. Κρίμας είναι να είστε άπληροι με τέτοια περιουσία. Σιγά, καλέ. Τι περιουσία. Πώς. Το σπίτι αυτό πόθεν έσχε. Το σπίτι αυτό το πήραμε προσωρινά. Ουδέν μονιμότερον. Δεν την αφήνουμε καλύτερα αυτή τη συζήτηση. Τι μπρέβο, τι είπα. Εγώ δεν το κακολογώ. Και που λένε κάτι φαρμακόγλωσσες για τον κύριο Βαγγέλη. Να πέσω να τις πάω. Γιατί, επειδή είμαι καπάτσος. Επειδή είσαι εξαβασίλισσα. Με τα ζαμπόνια σου, τα μακαρόνια σου. Εσείς τώρα δεν περνάτε κατοχή. Ζωή χαρισάμενη περνάτε. Τι έγινε, Α, Καλώς είστε. μωρό μου βρήκε η Βικτωρία. Τι νομίζεις? Μπράβο, μακάρι. Είδες που στα έλεγα ότι δεν πρέπει να χάνεις το κουράγιο σου. Στάσου, στο φλιτζάνι το είδες. Δεν έκανε τα και διάγνωση.
Θα σε παρακαλώ, ο καφές είναι καλύτερος και από διάγνωση. Καλά, εντάξει. Για δες και το δικό μου. Πάρ' το στιχτό μου τα βλέπω. Ω, παπά, δεν θα το πιστέψεις. Τι πράγμα. Και σε σένα βρε βλέπω, παιδί. Σαν να παίζει με τον πόνο μας μου φαίνεται. Μα εγώ το βλέπω. Μα τόσα χρόνια παντρεμένες και ξαφνικά και οι δυο μαζί. Βλέπω κι άλλο. Θα κάνεις δίδυμα. Όχι, παιδί. Εντύμως, χάρη. Κάτσε, βρε, κάτσε, γιατί κάτι είναι αυτό εδώ. Ήρθε κανείς εδώ πρόσφατα. Όχι. Εγώ επίσκεψη βλέπω. Κάποιος έχει έρθει εδώ μέσα. Άντρας. Μην είστε εκεί μου, κύριε. Μα τον βλέπω και είναι μέσα στο σπίτι. Τι λες, καλέ. Βλέπεις εσύ κανέναν εδώ. Και στο φλιτζάνι για τον Τρίσκογιά. Άκουσα να μου φαίνεται ο ρεπιθό καφέ, δεν τα λέει καθόλου καλά. Καθόλου καλά. Δεν μπορούμε να πίνουμε όλοι βραζιλιάνικο. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Μία πρέζα καφέ του δίνω του Βαγγέλη μου και τη φυλάει σαν κόλλιο φθαλμού. Πρέπει, είπα εγώ, να του στερήσουμε το καφέ του ανθρώπου που έχει και μας φροντίζει σαν συγγενείς και καλύτερα. Είναι πολύ κύριος. Έλα! Μωρή, έλα! Πού είναι το γαλάζιο να το κάμψω! Τώρα έρχομαι. Εγώ πάω, Φώναξε ο αγός και αμέσως να τρέξει. Δεν ξέρεις τώρα. Μωρέ, έγινε κι αυτός. Νομίζει ότι είναι ένα και αυτό με εκείνο το φίλο του, τον Μέρτεν και τον άλλον, τον Φρίτς, τον αριστοκράτη. Σου είπα καλέ μιλάς τέτοιες κουβέντες. Δέσαμε κάτω με τον Γερμανό Τσόλια, το Ρουφιάνο. Μιλάς τέτοιες κουβέντες για τον Βαγγέλη. Θα λες σε παραέξω. Ο κόσμος το έχει τούμπανο και εμείς κρυφό καμάρι. Αφού πρώτη κοινωνία ξέρει τα σούρτα φέρτα με τον Φρίτς. Είναι φίλοι. Έχουν κοινά ενδιαφέροντα. Αυτό λέω κι εγώ. Εμείς δεν κάνουμε, το λέμε. Εγώ γιατρή, τι λέω άλλο κάνει. Λοιπόν, βουβό. Ο καθένας και το πρόβλημά του. Εγώ έχω μάθει ότι αυτός δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Μην κοιτάς πολλά, αλλά δεν το λέει, γιατί είναι κυρία γι' αυτό. Δεν λέγονται αυτά. Πώς, στη φίλη θα το πεις. Εσύ πώς μου είπες ότι ο Κυρμής είναι πουσουλής. Σιγά μην είναι και ανίκανος. Απλώς έχει κάπως αδύναμο σπέρμα. Αυτό είπε ο γιατρός. Έτσι κι αλλιώς εγώ τους γιατρούς δεν τους πιστεύω. Ρε, αφού εγώ το βρήκα στο φλιτζάνικο, μόνο τι τους θες τους γιατρούς. Σωστά. Να είχα κι άλλες στην τύχη σου. Ένα κομμάτι μάλλον ο Γερμήνης, όχι σαν τον άλλο του Λεχρήτη, τον Βαγγέλη. Πριγκιπέσα την είχε ο πατέρας της στην Έλα πριν τον πόλεμο. Και πήρε το μανάβι. Αλλά καλά να πάθει κι αυτή. Όχι, βρε Βικτόρια. Είναι αυτή. Μια φαρμακομήτα. Μην κοιτάς τώρα που της έχουν πέσει τα φτερά. Είναι λίγο συναισθαλμένη. Αυτό είναι μόνο. Είδα αλλιώς. Χρυσή καρδιά είναι η Λέλα. Είσαι κι εσύ όμως. Μια αγαθομούνα. Τα ξέρεις όλα. Χρυσή καρδιά και με το δοσιόλογο. Αλλά θα μου πεις, όταν τον έπαιρνε, πού να ξέρει πώς θα εξελίσσεται. Να που το λες και μόνη σου. Και έπειτα ότι και ο Βαγγέλης είναι κακός άνθρωπος. Τόσους έχει βοηθήσει. Το Σωτήρη, τον αδερφό της Λέλας. Γιατί είναι κουνιάδος του, γι' αυτό τον έβγαλε από την Κεστάπο. Έχει βοηθήσει κι άλλους. Και πόσους κάρφωσε να λες. Έτσι πρέπει να δίνουν τα σπίτια οι Γερμανοί. Χριστίνα. Τι λέτε. Τίποτα. Για πριν εδώ το φλιτζάνι λένε. Α, το φλιτζάνι. Και πόσα παιδιά σου βρήκε τελικά. Γίνανε 5-6. Εν θέλετε να σας λέω το φλιτζάνι, δεν κοροϊδεύετε και από πάνω. Αχ, Βικτωρία μου, αφού δεν τα έχουμε σπίτι μας τα παιδιά, ας τα έχουμε τουλάχιστον στο φλιτζάνι. Αχ, πάντως εμένα δεν μου το βγάζεις από το μυαλό. Κάποιος έχει έρθει εδώ μέσα. Να τα πάλι με την επίσκεψη. Και αν δεν έχει έρθει ακόμα, πολύ σύντομα έρχεται. Σήμερα, αύριο. Οι δαίμονες, τι να είναι. Βάκη, βρε Βάκη. Βρε Βάκη, σου κλειστώ να σε κάνω παπολί μου. Έρχομαι και θα φύγε. Τελείωσες, πάμε. Δεν θα. Πού να έχω, δεν έχω παπούτσια. Δεν τα σόλιασες. Τι, ξέρεις πόσα μου ζήτησε ο Τσαγκάρης. Πόσα.
650 εκατομμύρια. 650, ναι, ο κατσικλέφτης. Εγώ προχθές όλες ένα ζευγάρι του Βαγγέλη με 300 εκατομμύρια. 300, φυσικά. Μεγάλη ευκαιρία. Βρε, να στα πάω στο δικό μου. Τι ήταν αυτό? Το ποιο? Κάτι δεν άκουσες? Δεν άκουσα. Εγώ λοιπόν που λες προχθές. Τι? Καλέ, κάποιος την πάρει. Κάποιος είναι στην πόρτα, καλέ. Είδες, σου φάνηκε. Έλα, Χριστός και Παναγία. Μη μου πεις ότι πάλι δεν άκουσες. Ίσως ήταν απ' έξω. Καλή απ' έξω. Από εδώ μέσα ακούγεται. Γιάτα να ακούγεται. Καλέ, εγώ χτυπάω για να σου κάνω πλάκα. Χριστίνα, είσαι πάντα καλά. Λοιπόν, να πάμε. Πού να πάμε? Στην αγορά, δεν είπαμε. Αφού δεν έχεις παπούτσια. Θα έρθω με την παντόφλα, γιατί θα τρεπώ. Εντοχή έχουμε. Τώρα δεν χτύπησες εσύ. Λέω, τώρα δεν χτύπησες εσύ. Από εκεί ακούστηκε. Απ' την πλάτα. Μπορεί να είναι σκόρος. Έχει σκόρο. Πλάτα. Τι πάει το πλάτος σκόρος. Μπορεί να έρθει. Σε σαλώσει ο σκόρος. Σε Χριστίνα, θα ανοίξει το λαδί μου, φαίνεται. Πού πας? Λάμπα, καλέ, να δω τι είναι. Όχι. Ο Εβραίος ή το πει στο Βαγγέλη. Τι έχει? Δεν ξέρω, πυρετό. Γι' αυτό βγήκε ο μίμης έξω να του δίνω ένα φάρμακο. Φτάσω να το πάμε στο κρεβάτι. Σήκωσε την βάρκα. Αυτός τρέμει, καλέ. Γκέι. Βρέξε ένα πανί. Βρέξε ένα πανί. Χριστίνα! Χριστίνα! Ρε Χριστίνα! Άκου, τα ξέχασα για αφηρημένη. Χριστίνα, τι κάνεις? Τσάπλωσα. Μου ζαβλακώθηκε. Ναι, αρρώστησα. Τέτοια ώρα. Δεν περίστα, καλέ. Ζαβλακώθηκε, δεν σου είπα. Έτσι ξαφνικά. Εκεί που στεκόταν να μου λέει, Λέλα, δεν αισθάνομαι καλά. Και πάρτε καρτούνε. Δηλαδή, τι αισθάνεσαι? Κομμάρες, τρεμούλες, πυρετό, λίγο απ' όλα. Έχεις και πυρετό? Δεν. Άρρωστη, να μην έχω πυρετό. Δεν με βλέπεις που με την κομπρέσα. Δεν. Όσο πολύ. Καλά είμαι. Πυρετό δεν έχεις. Εγώ ζωή σε βλέπω. Απ' έξω. Από μέσα μου υποφέρω, Βικτωρία. Έχεις πυρετό από μέσα σου και δεν βγαίνει έξω. Βρέξα αυτό. Αμέσως, Χριστίνα μου, αμέσως. Είναι και γκρινιά, στην αρρώστια. Ω, Χριστέ και Παναγία. Μπρε, τώρα δεν ήσουν καλά. Έτσι είναι η αρρώστια. Εκεί που είσαι γερός και δυνατός, σου δίνει μία και... Αν δεν τα ξέρω. Τον πεθερό μου δεν το χάσαμε. Λίγο το πρωί παραπονέθηκε. Δεν αισθάνομαι καλά. Το βράδυ τον εκλέγαμε. Κουνήσω τη θέση σου, Χριστιανή μου, με τα πεθαμένα τζίτικα. Εγώ για το απότομο το λέω. Χριστίνα νέα κοπέλα είναι. Αλλά άμα σε θέλει ο χάρος. Σηκώνω, αμέσως θα το πάρω. Λίγο πυρετούλι έχει. Και η σταματούλα του Καραβίδη με δεκατάκια ξεκίνησε. Αυτή είχε την κακιά αρρώστια. Και ξέρεις Μαρία, εσύ αν έχεις την καλή. Τέλος πάντων. Γιατρό φωνάξα. Μα δεν είναι τίποτα σου. Και η σταματούλα του Αλλά και εσύ και η σταματούλα του Καραβίδη. Η Χριστίνα έχει ένα απλό θριολόγιο. Αλλά εγώ δεν επιμένω έτσι. Γεια σας. Άντε, γεια σας. Περαστικά σας. Εσύ έδειξες. Ποιος? Εγώ? Έχω και λίγο βιχαλάκι. Τι βιχαλάκι βρε, αυτός είναι γαϊδουρόβιχας. Είδες πως βήχω. Χριστός, Χριστίνα μου, Χριστός. Τι σε φωνάζετε γιατρό. Άμα χειροτερέψει, θα δούμε. Τέλος πάντων, θα καθόμουν να σε κοιτάξω, αλλά έχω και τα θερία. Πήγαινε Χριστιανή μου, αφού είμαι εγώ εδώ. Τους φτιάχνω λίγη μποκότα. Με σκουμπάλευκο, μην νομίζεις. Για να τα ξεγελάσω λίγο. Στο καλό, Βικτωρία μου. Περαστικά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Πάντως και η σταματούλα του Αμά, ξεγελάσω πια. Και αυτός κρύψιμο θέλει. Έχεις λίγο πετρέλαιο. Ωραία, πετούσες θέλει για να μην σου πω κοφτέ.
ευχαριστήσω. Δεν ήθελα να σας φέρω αυτή την αναστάτωση. Δεν άκουσα εκεί μέσα. Δεν είναι ώρα γι' αυτό τώρα. Είχε πολύ υγρασία. Ξέρω. Να καταπιείς μπορείς. Θα σου φτιάξω ένα ζεστό. Χριστίνα! Ήρθα η νερά! Ναι, Βαγγέλη μου. Ναι, τι κάνεις? Έγινα λίγο. Έγινες. Με βλέπεις όρθια. Στο ξέρω κρεβάτι. Ναι, όχι δεν ξέρω κρεβάτι, Βαγγέλη μου. Δεν είμαστε άνθρωποι, είναι τα παιδιά. Ναι, είσαι καλά. Όχι, γι' αυτό έγινα. Τι έγινε? Κάποια σαλάτα με έπιασε, το στομάχι μου με έπιασε. Πολύ. Αρκετά. Να φωνάξουμε νεκρό. Όχι καλέ γι' αυτό, τι να το κάνω. Βαγγέλη, εσύ εδώ. Θα ξεκλείδω την πόρτα, Χριστίνα. Αρρώστησε, Βαγγέλη μου, γι' αυτό έφερα και εγώ τις βεντούζες. Βεντούζες για το στομάχι. Δικό μου, Χριστίνα, δεν με πονάει το στομάχι. Ναι, Και τις έφερες βεντούζες. βεντούζες βρήκα, βεντούζες έφερα. Όσο μπορώ, Βαγγέλη μου, εγώ ταράχτηκα. Όταν την είδα και μου λιποθύμησε. Τι, λιποθύμησε κιόλας. Όχι και λιποθύμησα, βρε Χριστίνα μου, λίγο μπαΐδησα, Βαγγέλη μου. Βρε, μην είναι τίποτα σοβαρό. Πλησιάζεις. Μπορεί να είναι κολλητικό. Στο μαθόμενο. Έχω και γρήπη. Γρήπη. Έχω και λίγα δεκατάκια από το πρωί. Και δεν μιλάς, δεν μπορεί. Πλησιάζεις. Να το πάρεις και εσύ το μικρόβιο, Βαγγέλη μου. Τι θα απογίνουμε μετά, ποιος θα μας κοιτάξει. Εγώ. Σκάσε και εσύ, μωρή. Χριστίνα. Σου έβασα λίγο Τι είναι, Βικτωρία? Εσύ δεν έπρεπε να είσαι εκεί. Για ποιο λόγο? Εσύ δεν ήσουν άρρωστη. Είσαι άρρωστη κι εσύ. Βαγγέλη μου, τι λέει, με βλέπεις εσύ άρρωστη? Ρε, τώρα δεν ήσουν ξάπλα και έφυγες. Εγώ έφυγα. Έφυγε η κυρία Λέλα. Χριστιανή μου, δεν μ' ακούς. Τι βήχας είναι αυτός, ρε κορίτσι μου, μην είναι πνευμονία. Ρε, εσύ δεν είχες πυρετό και ζάλι και σε γιατροπόρευε κυρία Λέλα. Τι λέει? Μην ακούς, Βαγγέλη μου, δεν ξέρει τι λέει. Τρελάθηκε από το πολύ χαρούπι. Και εγώ το φλαμούρι γιατί το έπρασα. Να του κάνεις βλάχη. Σήκω φύγε. Δεν το θέλουμε το φλαμούρι σου. Ρε κυρία Λέλα, εσύ δεν ήσουν στο προσκεφάλι της. Αυτή ήταν στο προσκεφάλι μου. Πόσες φορές θα το πούμε. Με πλάταξες. Σταμάτα και εσύ, κυρία μου, άρρωστη γυναίκα και μου την ταλαιπωρείς. Μα κύριε Βαγγέλη, εγώ πήγα να βράσω το φλαμούρι. Σου είπε κανείς να βράσεις φλαμουρί. Αμάν και εσύ με το φλαμούρι σου. Έχω τη γυναίκα μου κρεβατωμένη, έχω και εσένα το φλαμούρι, το φλαμούρι. Τώρα κύριε Βαγγέλη, μη θυμώνεις. Όχι, να θυμώσει. Γιατί κοντεύεις να μας τρελάνεις εδώ μέσα. Εγώ απ' την καλή μου την καρδιά το σκέφτηκα. Εγώ το στερώ αυτό το φλαμούρι. Αν ξαναπείς για φλαμούρι, Και δεν χαλάσουν και τις καρδιές. μα να έχω τη γυναίκα μου να μην ξέρω τι έχει. Όχι, δεν επιμένω. Αυτό σου είπε να επιμείνεις. Σήκω φύγε. Σήκω φύγε. Και το φλαμούρι τι να το κάνω. Να το πεις μόνη σου. Ας το διάλογο από εδώ πέρα. Ας το διάλογο από εδώ. Να δεις εγώ αυτό το φλαμούρι. Βρε, ας το διάλογο από εδώ πέρα. Τι να κάνω εγώ τώρα, να μου αναφέρω τον γιατρό. Όχι, δεν είναι τίποτα σοβαρό. Αλλά Κάνω κακό, βρε παιδί. Καλό κακό πήγαινε. Έλα, πάω. δόξα τω Θεώ. Τι κάνουμε τώρα, πιάσε τις βεντούζες.
ή ηλίθια? Ηλίθια. Ναι, αλλά πόσο? Εντάξει. Τρελή είναι. Ούτε αυτό δεν δικαιολογεί αυτά που κάνεις. Δεν φταίει η κυρία Χριστίνα, κύριε Μιμή. Εγώ αναγκάστηκα να πω. Είχα ρίξει και φοβήθηκα. Δεν μου λες τη Λέλα Βικτωρία. Γιατί τις μαζέψεις εδώ μέσα, μου λες? Μα πώς να κόψω έτσι ξαφνικά. Δεν κόψε αυτό χειρότερα. Τώρα όμως η Λέλα. Έλα να μιλήσει. Α, όχι. Ο Ιακώβ πρέπει να φύγει από εδώ μέσα το συντομότερο δυνατόν. Όπως θέλετε. Πώς να φύγει. Έχει ο ξανακούς μελέτης τρόπο να την περάσει στους αντάρτες. Να βγει στο βουνό. Στο βουνό. Ναι. Να κάνει τι. Να μαζέψει χώρα. Να σωθεί Χριστίνα. Όπως νομίζετε, κύριε Μιμή. Έτσι νομίζω ότι σήμερα τη γλιτώσαμε παρατρίχα. Όπως τα έκανε η κυρία του. Δεν θα το ξανακάνω, Μιμή μου, θα προσέχω. Όμως τώρα εγώ πρέπει να δώσω τον Βαγγέλη και τον Φρίτς να μπουρδουκλώσω την υπόθεση. Άμα δεν θες, μην πας. Δεν θέλω μωρέ να στρατοζνιάζει ο Βαγγέλης. Τώρα που έχουμε τον Ιακώβ μες στα πόδια μας, να φύγει από τον Ιακώβ, να φύγει να πάει στην ευχή του Θεού και της Παναγίας και μετά βλέπουμε. Θα δούμε. Φριτζίνε. Όχι, ο σοφέρ μου. Λοιπόν, να πηγαίνω κι εγώ σιγά σιγά. Και εσύ όπως είπαμε, μέσα. Μάλιστα, κύριε Μιμή. Ηρακλή του λάπα σε παρακαλώ πάρα πολύ. Καλά να περάσεις. Σκατά θα περάσω το τέλος σου. Να πηγαίνω κι εγώ τώρα. Κάτσε καλή να μου κάνεις λίγη παρέα. Ποιος να πει τώρα τέτοια ώρα. Όπως θέλετε. Δεν έχω και τι να σε φιλέψω. Λαχανίδα, έφαγες. Ναι, ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Τι να πεις κι εσύ. Ο κύριος Μίμης έχει δίκιο. Πρέπει να φύγω. Κάτσε να βρει το μελέτη πρώτα και βλέπουμε. Και να μην το βρει, εγώ θα φύγω. Αν δεν είναι απόλυτα ασφαλής ο τρόπος που θα φύγεις, δεν θα σε αφήσω εγώ να φύγεις. Και τι θα κάνετε. Θα σε κλειδώσω στο ντουλάπι. Μα κυρία Χριστίνα, πρέπει να φύγω. Στο κάτω-κάτω άνεργο είμαι ξεγραμμένος. Γιατί θα πάρω και σας το λαιμό μου. Ξεγραμμένος. Τι βλέκειες είναι αυτές που λες. Μα είμαι Εβραίος. Σε ρώτησα εγώ τι είσαι. Εκεί θα μείνεις. Μέχρι να τελειώσει ο πόλεμος, θα μείνεις στο ντουλάπι. Συγγνώμη, αλλά λέτε πλακίες. Δεν σου επιτρέπω. Μα είστε παράλογοι, δεν το βλέπετε. Όχι, όχι, δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω κι ούτε πρόκειται να το δω. Ποια είναι η λογική. Λογικά δεν θα έπρεπε να ζεις. Ναι, όμως ζεις. Και αυτό είναι πέρα από τη λογική. Και τη δική σου και του μήνυμα. Δεν το βλέπεις πως κάτι που είναι πάνω από εμάς, κάποιος έστειλε εδώ. Αυτός ο κάποιος έπρεπε να με στείλει πρώτα στο Auschwitz. Δεν ξέρουμε τη θέληση του Θεού. Αν ο Θεός έχει μία δικαιολογία για όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, είναι μόνο μία. Ότι δεν υπάρχει. Πού ήταν ο Θεός απένα, πού ήταν στους βιασμούς και στις εκτελέσεις, πού ήταν στους φούρνους. Παρακαλώ, μην μιλάς έτσι. Πόσο κουβός είναι αυτός ο Θεός. Κάθε τους άκουσε να ουρλιάζουν τους θαλάμους αερίων τόσοι άνθρωποι. Ακάψε, παρακαλώ, λυπήσουμε. Λυπήσουμε. Ο πατέρας μου και ο αδερφός μου ο Μωρίς ήταν στον ίδιο θάλαμο. Όταν κατάλαβαν ότι είναι πατέρας και γιος, έκαναν ένα από τα συνηθισμένα τους παιχνίδια. Έδωσαν στον αδερφό μου ένα μαντέρι και του είπαν «Αν θες να ζήσεις, θα σκοτώσεις τον πατέρα σου με αυτό το ξύλο». Τότε ο πατέρας μου έπεσε στα γόνατα και παρακαλούσε τον αδερφό μου «Σκότωσέ με, Μωρίς! Σκότωσέ με, παιδί μου!» Τότε ο Μωρίς προσπάθησε να τον χτυπήσει όσο πιο δυνατά μπορούσε για να βασανιστεί όσο γίνεται λιγότερο. Θέλετε να κάνετε παιδί σε ποιον κόσμο. Όμως εσύ ζεις. Αυτό δεν είναι θαύμα, Βρήκες ένα γράμμα στην τσέπη σου. Ποιος το έγραψε, ξέρεις. Μη μου πείτε ότι το έγραψε κανένας άγγελος. Όταν ο άγγελος θέλει να στείλει ένα μήνυμα, χρησιμοποιεί το χέρι ενός ανθρώπου. Το χέρι το έγραψε, ήταν το χέρι ενός μελοθάνατου. Δεν έγινε κανένα θαύμα. Κι αν ζω, είναι σύμπτωση. Δεν είναι σύμπτωση. Ένα σκοπό, ένα νόημα. Τίποτα δεν έχει. Δεν υπάρχει
χωριό. Ευαγγέλη, τι ήταν, αντίπεινα. Φάγανε 2 Γερμανούς. Δεν ξέρω ποιοι. Δεν έχω μάθει ακόμα. Το πρωί τα είδαν τα φορτηγά να πηγαίνουν, αλλά πού να το φανταστούν. Μέχρι το μεσημέρι το είχαν κάψει ολόκληρο. Σώψονται οι ελασίτες, οι αγριάνθρωποι. Σκάσε μου. Γιατί και Ευαγγέλη, αυτοί δεν κάνουν σαμποτάζ και την πληρώνει φτωχός ο Κοσμάκης με τα δίπλυνα. Άντε χέσε μας κι εσύ. Ευαγγέλη, το σπίτι σας. Ο αδελφός μου με την ύφη μου ήταν στο χωράφι. Με τα 2 τα μεγάλα τα παιδιά. Όταν γυρίσανε, δεν βρήκαν ούτε το σπίτι. Ούτε το μικρό. Παναγία Παρθένα. Τι έγινε? Οι Γερμανοί κάψαν το χωριό του Βαγγέλη. Γαμώ το καντήλι τους γαμώ. Φταίνε όμως και οι αντάρτες που ανακατεύονται. Ολόκληρο χωριό για 2 στρατιώτες. Γαμώ την μπάλα τους γαμώ. Ο Φρίτς είναι. Να του πω ότι δεν είσαι εδώ. Όχι, άσε. Πέρα και μακριά από μας, Παναγία μου, πέρα και μακριά από μας. Γίνε μεγάλα τα κόραστα. Στάμωσε. Βάκη, ρε Βάκη, εσάς έπρεπε να κάψουν οι Γερμανοί παλιότερα. Έρχομαι και θα πείτε. Με τον Ιακώ. Τι έγινε? Εντάξει, φεύγει. Δεν στον πήρα στο μελέτη. Αύριο βγήκε το Άγιο Όρος. Δόξα τω Θεώ. Γιατί τώρα θα έρθουν και ο κουνιάδος μου με τη γυναίκα του. Εδώ. Για ένα διάστημα θα έρθουν να μείνουν πάνω μαζί μας. Πού να πάνε. Τουλάχιστον θα έχουμε κίνδυνο από τον Ιακώβ πια. Τέλος πάντων. Πάω, θα σας αφήνω. Το καλό. Χειρότερα δεν μπορούσε να γίνει. Μη φέρνεις και το τέλος του κόσμου. Δεν έπρεπε να σε ακούσω. Δεν έπρεπε να σε ακούσω. Yes. Τι έγινε, κύριε Μίμη? Ο ξάδερφός μας, ο Μελέτης. Ο ξαδερφός Μελέτης φοβήθηκε με τη σχέση μου με τον Βαγγέλη για να τελευταία σου τα φέρτα με τον Φρίτς. Γιατί βλέπεις, με είδαν ο κόσμος με τον Φρίτς. Και όταν κάπως πήγε να φέρει την κουβέντα, έβαλε την πάπια. Ότι τάχα δεν έχει πλέον σχέσεις και άλλα τέτοια. Δεν πειράζει. Θα μείνουμε όπως Ναι, είπες. μου πάνω το κόμμα να πλασιάζεται. Τόσοι άνθρωποι θα μελοβγαίνουν. Τίποτα. Θα αφήσω το λάπη και δεν θα ξαναβγείς ποτέ. Είσαι καλά. Μήπως να τον χτίσουμε κιόλας. Δεν είναι κακή ιδέα. Ο κύριος Μίμης έχει δίκιο. Τι, να σε χτίσουμε? Όχι, δεν πρέπει να βγαίνω, ειδικά την ημέρα. Ούτε και τη νύχτα. Και σε περίπτωση ανάγκης, Θα το ανοίγουμε εμείς. και πού θα το ξέρουμε? Θα το ανοίγουμε κάθε 5 ώρες. Θες κηπί Ιακώβ? Δε σακάκια Ιακώβ? Και αν χρειαστεί στο ενδιάμεσο, Με τόσο λίγο που τρώμε, αποκλείεται. αγόρε, μπορεί να του τύχει κάτι άλλο. Να μην έχει έναν τρόπο να ειδοποιήσει οποιοδήποτε, κάτι συνθηματικό. Τι, να στηρίξει κλέφτικα? Να πω κάτι. Για λέγε. Μπορούμε να συνδέσουμε την πρίζα αυτού εδώ του λαμπατέρ με ένα καλώδιο, να το τραβήξουμε μέσα στο ντουλάπι και με ένα διακοπτάκι να το αναβοσβήνω όταν είναι αυγό. Αυτό συζητιέται. Όχι συζητιέται, αυτό θα γίνει. Και πού θα βρω καλώδιο? Έλα, μπορεί να είναι εσύ. Ωραία, ωραία, ωραία. Και να βρω καλώδιο. Με τι λεφτά θα το πληρώσω? Για πες μου. Έχω κρατήσει 1 δισεκατομμύριο για Δεν να υπάρχει 1 δισεκατομμύριο, μωρέ. 1 δισεκατομμύριο κάνει μόνο διακόπτης. Δεν θα βάλεις δερσέ. Καλά, καλά. Το χρυσό το φτιάχνουμε και το αναβοσβήνουμε. Εντάξει. Αν δεν είναι κανείς, θα το ανοίγουμε να βγαίνει. Αν είναι ο Βαγγέλης, πώς θα του δίνουμε να καταλάβει να μην βγει? Για πες μου. Τραγούδι θέλει να πεις τώρα εσύ. Να λέμε μια συνθηματική λέξη. Τι μωρέ, σκόρδο κρεμμύδι. Μισό λεπτό όμως. Μέσα έχει 2 πόρτες. Δεν μπορώ να ακούσω. Άρα δεν γίνεται. Τι σου λέγα? Ναι, αλλά άμα πείτε ένα τραγουδάκι. Ναι, εγώ το είπα. Αυτό συζητιέται. Όχι συζητιέται, αυτό θα γίνει. Άμα υπάρχει κίνδυνος, θα λέμε να πας και να μην αγαπιέσαι. Τι καημός, τι καημός. Όχι, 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 μωρέ. Όχι, αυτό είναι σαφρό. Όχι. Να λέμε κάτι άλλο. Να λέμε
το μαλώνω, μαλώνω, άιντε και μετά το... Όχι, εκεί που θα καθόμαστε θα μας παίρνει χαρά και θα αρχίσουμε τα ξεπετέλια. Άιντε το μαλώνω. Πρέπει να λέμε κάτι άλλο. Πρέπει να λέμε κάτι πιο διακριτικό. Να λέμε τη ζεχρά. Μες στους δρόμους της Βαγδάτης είδαν την κουρποστασιά της και ζηλέψανε. Αυτό ήταν όσο είπαμε. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Όσο θυμάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα που πρόσμενα καιρό. Όχι, σας παρακαλώ. Τι πες? Μη λέτε αυτό το τραγούδι. Τι? Ήταν το αγαπημένο τραγούδι της μαμάς μου. Καλά. Τότε θα λέμε τη ζεχρά. Τη ζεχρά και τελειώσαμε. Όχι, τώρα πρέπει να βρούμε το καλώδιο. Για να δούμε, ανάβει αυτό. Εντάξει. Ωραία, ανάβει, μια χαρά. Μίμη! Χριστίνα! Τώρα. Τι σας έχει πιάσει όλη τελευταία και κλειδώνετε. Για ασφάλεια, βράδυ. Γιατί μη σας κλέψουν. Γιατί η κάσα σας. Τέλος πάντων. Εγώ ήρθα για κάτι σοβαρό μήνυμα. Τι σοβαρό, Βαγγέλη. Κοίταξε, σε αυτό το ισόγειο μένετε εσύ και η Χριστίνα μόνοι σας. Τι εννοείς? Τι εννοώ, μωρέ, είσαι εσύ και η Χριστίνα και κανένας άλλος. Σου είπα το αντίθετο. Ό,τι και να σου είπανε είναι ψέμα. Ποιος να μου πει. Τι να μου πει, μωρέ. Ξέρω κι εγώ. Έχετε χώρο, θέλω να πω. Ναι, έχουμε. Γιατί πράγμα. Για το Φρίτς τα ξέρεις, Ναι, τα έμαθα. Είναι ο μελμένος βράστη. Μετά το εγκεφαλικό δεν μιλάει, δεν κουνάει δεξί χέρι, πόδι. Περαστικά του άνθρωπου. Τι περαστικά. Αυτό τι σχέση έχει με μένα. Κοίταξε, σήμερα βγαίνει από το νοσοκομείο, Ναι. αλλά όπως καταλαβαίνεις δεν μπορεί να ζήσει μόνος του, πρέπει κάποιος να τον φροντίσει. Και θα το φροντίζω εγώ. Η Λένα θα το κοιτάσει. Που έχει κάνει και νοσοκόμα και ξέρει, αλλά πού να μείνει τώρα επάνω με τον αδερφό μου, την ύφη, τα νύχια μου. Και πρέπει να μείνει εδώ. Η Λένα θα τον κοιτάει. Και όταν θα έχω και εγώ χρόνο θα κατεβαίνω να του κάνω παρέα. Αλλά κάπου να μείνει. Ναι, και πρέπει να μείνει εδώ μέσα μαζί μας. Του έχω μεγάλη υποχρέωση του Φίτσι. Βέβαια, σε καταλαβαίνω. Και ύστερα τον λυπάμαι. Με τον βομβαρδισμό ξεκλειδίστηκε. Γυναίκα και 3 παιδιά. Ναι, αλλά... Λοιπόν, πάνω τον πάρω από το νοσοκομείο και στον φέρω. Όχι δα. Τι είπες? Ρε Βαγγέλη μου, θέλω να πω, να βάλουμε έναν Γερμανό μέσα στο σπίτι μας. Και τι φοβάσαι, μωρέ. Δεν σου είπα θα σου φέρω και κλέσω. Όχι, ναι, είναι κάπως στενάχωρα, αυτό λέω. Βρε, δεν θα σας ενοχλεί. Αυτός ούτε μιλάει ούτε λαλάει. Σαν ένα. Τον βάζει σε μια γωνιά. Ναι. Μου γκρίζει, του δίνεις λίγο νερό και φαίνεται. Όχι. Α, μην με κάνεις και θυμώσω τώρα. Γιατί να θυμώσω, Βαγγέλη μου, για ποιο λόγο. Μα σας παρέχουμε ολόκληρο ανάπτωρα και ζητάω μια χάρη. Λοιπόν, πάμε το θέλω. Όχι, Βαγγέλη μου, δεν γίνεται. Είπες μια κουβέντα και αμέσως πάνω τον εφαίρω. Περίμενε λίγο. Ναι, τι να περιμένω. Να το σκεφτώ. Καλά, σκέψου το εσύ και εγώ πάνω το φέρω. Όχι, Βαγγέλη μου, δεν γίνεται. Έχεις τρελαθεί τελειώσει. Λυπάμαι πολύ, αλλά δεν γίνεται. Βαγγέλη μου, υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Ναι. Τι πρόβλημα υπάρχει, μωρέ. Βαγγέλη, η γυναίκα μου η Χριστίνα είναι έγκυος. Τι είναι? Έγκυος. Περιμένει παιδί. Η Χριστίνα. Ναι.
Και τώρα το θυμήθηκες. Δεν σας το λέγαμε για να μην το χρυσουζέψουν, κατάλαβες, ναι. Έμεινε έγκυος η Χριστίνα. Ψέματα θα σου πω και να σου πω θα φανεί. Ναι, και έχει κακή εγκυμοσύνη. Γι' αυτό θα το φέρνουν τα πόδια μας. Ακαιρησία είπε ο γιατρός. Ποιος γιατρός? Ο Ροδόπουλος. Πήγατε και στο Ροδόπουλο. Ναι, ρε Βαγγέλη μου, γιατί βλέπεις, είχε κάτι προβλήματα, Χριστίνα. Κάθε εβδομάδα την εξετάζει. Εκεί είναι τώρα. Ας πούμε ότι σε πιστεύω. Βαγγέλη μου, ένα παιδάκι μου να και εμένα. Άντε και ένα δεύτερο λίγο πιο μετά. Είμαι και μεγάλος άνθρωπος. Να τον εξοκινδυνεύσω. Να κάνει να τσιμουγκρίσει ο Φρίτς και να το αποβάλει. Τι να σου πω τώρα. Εδώ είσαι, Βαγγέλη. Βρέκα εδώ Τι έγινε? Να εδώ ο Μίλης. Μας έλεγε το μυστικό σας. Ποιο μυστικό? Τι πιο μυστικό, βρε Χριστίνα. Εσύ και ο Μίλης δεν μας κρύβατε κάτι. Του το είπες? Αυτό που νομίζεις. Γιατί έχετε κι άλλο. Όχι, Βαγγέλη μου. Τι άλλο να έχουμε, τι είναι αυτά που λες. Βαγγέλη, έπρεπε να το κάνουμε. Σε παρακαλώ, μην μας μαρτυρήσεις, μην το πεις πουθενά. Ούτε στη Λέρα. Καλά, τι λέω να πες το. Χριστίνα. Τι Χριστίνα, καλά, δεν τα πες. Τέλος πάντων. Άμα είναι έτσι. Έτσι είναι, Βαγγέλη μου. Έτσι ακριβώς. Σαν πως και εμείς δεν το περιμένουμε, Βαγγέλη μου. Από μόνο του ήρθε. Εκείνο το βράδυ, τον περασμένο Γενάρη με τον βομβαρδισμό. Χριστίνα. Δεν έγινε. Είσαι μέσα στον βομβαρδισμό. Ναι. Μπράβο ρε Μίλη. Μπράβο ρε φίλο. Ο Μίμης δεν πολύ ήθελε. Εγώ επέμεινε. Χριστίνα. Εμένα τρέπεσαι. Τι να θεραπείς. Άριστο είναι αυτό που κάναμε. Στη Λέρα να τα πεις αυτά. Γιατί η Λέρα θέλει το αποτέλεσμα, αλλά δεν θέλει την προσπάθεια. Τέλος πάντων, καλορίσικο να είναι. Και όταν έρθει το καλό, εγώ θα το βαφτίσω. Βαφτισμένο είναι. Ναι, Βαγγέλη μου, ναι. Το όνομα το έχουμε αποφασίσει. Θα δώσουμε το όνομα του πατέρα. Σε ποιο? Στο παιδί μου, Χριστίνα μου. Στο παιδάκι που έχεις μες στην κυλίτσα σου. Στο παιδάκι που περιμένουμε. Μην ανοίξεις, λακία θα πεις. Ο Βαγγέλης πέρασε από το να μας πει ότι πρέπει να φιλοξενήσουμε τον Φρίτς. Και έτσι αναγκάστηκα να του πω την αλήθεια. Ότι είσαι έγκυος. Κατάλαβες? Τον Φρίτς. Ναι. Να τον φίλο. Χριστίνα! Κάνε το! Στο παγόνι κάνει την κουρσίνη! Λέλα! Στόπα! Μωρή, Λέρα! Μα είπατε τέτοιο ψέμα. Και τι να έλεγα. Ότι δεν μπορούμε να την κρύβουμε έναν Εβραίο μέσα στο σπίτι μας. Το ξέρω, σας είμαι βάρος. Μην το λες αυτό. Και εσύ να μην ήσουν, δεν τον θέλω το Φρίτς. Αρκετά έχουμε φερθεί. Να πάρω έναν γερμαναρά μέσα στο σπίτι μας. Ίσως θα έπρεπε να φύγω. Όχι, δε. Τώρα και δεν πρέπει να φύγεις. Τι εννοείτε, κύριε Μίμη? Κοίταξε. Κοίταξε, κοπέντη μου. Αν δεν θέλουμε να πάθουμε πολύ μεγάλο κακό, η γυναίκα μου, η Χριστίνα, πρέπει να μείνει έγκυος άμεσα. Εγώ, παιδιά, όσο δίνει το πράγμα, μάλλον δεν μπορώ να κάνω. Μάλιστα. Αυτά.
Λοιπόν, τι πρέπει να γίνει για να μείνει έγκυος μια γυναίκα, Ιακώβ? Δεν ξέρω. Το θέμα είναι να ξέρεις εσύ. Δεν πρέπει να σου πω το ρήμα. Ιακώβ, παιδί μου, δεν σε κάλεσα εδώ απλώς να σου εκθέσω το πρόβλημα. Αλλά... Δηλαδή εννοείται ότι εγώ και η κυρία Χριστίνα θα... Και η κυρία Χριστίνα τι λέει, συμφωνεί? Συμφωνεί! Γι' αυτό πήγες στο Λάπα. Δεν ήθελα να πάρω σε κουβέντα της. Δηλαδή η κυρία Χριστίνα και εγώ θα... Δεν υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος. Υπήρξε κάποτε μια που μου έδειξε κρίνο. Τώρα δηλαδή θα μπορεί να κάνουν την κυρία Χριστίνα στον κήπο να μυρίζει κρίνα. Μα δεν μπορεί να υπάρχει μια άλλη λύση. Ή να πάρουν παιδιά από τους γύφτους. Το ζητάτε από μένα. Και από ποιον το ζητήσουν. Από τον Ιερό Σταυρό. Και πότε πρέπει να γίνει αυτό? Το στομότερο δυνατόν. Σήμερα. Το Σάββατο είναι η κατάλληλη μέρα? Είναι η κατάλληλη μέρα. Ναι, αλλά μήπως να κάνετε σηκώνει μια προσπάθεια και μετά εγώ... Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν μπορούμε. Να... Ρωτάει αν τελειώσαμε για να βγει. Λοιπόν, Ιακώβ, παιδί μου, τι λες? Είμαστε σύμφωνοι? Ιακώβ, είμαστε σύμφωνοι? Μάλιστα, κύριε μου. Ωραία. Yes. Λοιπόν, να πηγαίνουμε τώρα σιγά σιγά. Θα παίρνεις κανένα βιβλίο από το ντουλάπι. Μικρό είναι αυτό. Να αρχίσουμε την καρδιά. Ωραία. Άντε. Και ο Θεός βοηθός. Θέλατε να ξεκινήσουμε, κυρία Χριστίνα? Δεν θέλετε? Όχι, όχι. Θα αρχίσουμε. Τι θα θέλατε να κάνω? Δεν ξέρεις. Πώς, ξέρω πολύ καλά. Συγγνώμη. Πριν ξεκινήσουμε, μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Με γυναίκα έχεις ξαναπάει? Πού? Κατάλαβα, ναι. Με μια φίλη μου στο σχολείο. Ναι, είχαμε πάει βόλτα με το ποδήλατο μου και σταματήσαμε και με άφησε και τη φίλη. Μετά πήραμε το ποδήλατο και φύγαμε. Δηλαδή, δεν προχωρήσατε. Με το ποδήλατο. Κατάλαβα. Όχι, δεν προχωρήσαμε. Πάλι. Και τι άλλο ξέρεις για το θέμα? Του ποδηλατού. Ναι, όχι, βέβαια. Κατάλαβα που το πάτε. Και... Τι είπε? Και... Τι εννοείται, κυρία Χριστίνα? Κάτσε ακόμα, να τα πούμε λίγο. Εγώ ελπίζω να ξέρεις ότι τα μωρά δεν τα παίρνει ο πελαγός. Ναι, είμαι πληροφορημένος που θέλω. Πάλι καλά. Ναι, αρσενικό μόριο, φιλικό μόριο, συνέπεση.
Φαίνεσαι μορφωμένο, παιδί. Θα θέλετε να μιλήσετε κάτι άλλο. Δεν θα κάνουμε και προφορικό διαγώνισμα. Όπως θέλετε. Μήπως ανέβουμε πιο κοντά. Ναι. Πώς λες να ξεκινήσουμε. Ό,τι μου πείτε εσείς. Ας ξεκινήσουμε από εκεί που μείνατε με τη φίλη σου. Από το φιλί. Τι εννοείτε να φιλήσω εσάς. Ποια τη φίλη σου, πού να τη βρούμε τέτοια ώρα.